Λοιπόν, γεια σας. Ένα καινούριο unboxing εδώ σήμερα. Μετά από καιρό βιντεάκι. Καινούριο μοντέλο από την Arma. Το Fury. Νομίζω είναι σχετικά καινούρια κυκλοφορία. Εγώ πάντως τώρα το πήρα. Είναι μια καινούρια σειρά, τα 223S της Arma, που παίζουν με diesel ή τρίσελη μπαταρία. Να δούμε το κουτί. Λοιπόν, εδώ λέει Real 50 συν μίλια ή 80 χιλιόμετρα την ώρα είναι η τελική ταχύτητα με τρίσελη μπαταρία. Με diesel σίγουρα θα είναι λίγο πιο αργό. Λοιπόν, 1/10, short course track. Έτσι, αυτά τα περίεργα φορτηγά. Λοιπόν, να δούμε τι άλλο λέει το κουτί. Λοιπόν, για όλα τα εδάφη. Εδώ γράφει τη Spectrum και τα brushless motor. Η μπαταρία μπαίνει από κάτω. Ρεαλιστικό look. Κρυφά κλειψάκια που δεν φαίνονται για το καπάκι. Και εδώ είναι ένα καινούριο κόλπο που έχει για τα μοντέλα της η Arma. Το ονομάζει DSC, είναι στην ουσία ένα ESP όπως έχουν τα αυτοκίνητα, που έχει 3 επίπεδα από ό,τι είδα. Και ελέγχει το αυτοκίνητο, σου δίνει πιο καλό έλεγχο, ειδικά στα δικίνητα, στα πισωκίνητα αυτοκίνητα, ένα καλύτερο έλεγχο, πιο εύκολο. Να μην σου γλιστράει πολύ, να μην σου φεύγει από την πορεία του κτλ. Όπως είναι στα αυτοκίνητα το ABS και το ESP. Λοιπόν, 558 χιλιοστά το μήκος, 56 δηλαδή εκατοστά περίπου, 20 εκατοστά το ύψος, 31 εκατοστά το φάρδος, βάρος περίπου 2,60 κιλά, χωρίς την μπαταρία, το DSC αυτό που λέγαμε, Spectrum παρελκόμενα, μοτέρ ESC και σέρβο, IC5, EC5 βίσματα, λιποβολές. Εννοείται ότι χρειάζεται μπαταρίες και φορτιστές οι οποίοι είναι έξτρα. Λοιπόν, εδώ μερικές φωτογραφίες. Εύκολη συντήρηση. Εδώ γράφουμε και μερικές πληροφορίες σχετικά με τις τελικές ταχύτητες. Με diesel η μπαταρία και το throttle limit στα 50 είναι 25 χιλιόμετρα την ώρα. Με το throttle limit στα 75 είναι 40 χιλιόμετρα την ώρα και στο 100% είναι 55. Αντίστοιχα με τρίσελη η τελική είναι στα 80, με το 100%. Τρία χρωματάκια, το μπλε, το πράσινο και το μοβ. Εγώ διάλεξα το μοβ. Τι περιλαμβάνει και τι χρειάζεται. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε το κουτί. Sorry τώρα, γιατί έχω ένα χέρι και με το άλλο κρατάω το... Λοιπόν, πολύ όμορφο. Εδώ είναι ο πομπός και θα δούμε σε λίγο. Πολύ εντυπωσιακό χρώμα. Αρκετά μεγάλο. Θα λέγα πολύ εντυπωσιακό. Να το δούμε. Τις λεπτομέρειες. Πανέμορφο μοντέλο από την Arma.
Εδώ περιμένω και κάποια άλλα ακόμη για unboxing. Νομίζω ωραίο συνδυασμό στο μόβ με το ροζ. Οι ροζβεστήρες εδώ και καλά. Ανεμιστήρες. Willy bar. Αυτό το περίεργο μακρόστενο σασί που έχει και το Gorgon. Αυτά εδώ τα προστατευτικά. Τα ψαλίδια. Εδώ είναι το καπάκι για τις μπαταρίες. Από ό,τι έχω δει δεν έχει πολύ χώρο. Θέλει λίγο ζόρι η 3 σελή μπαταρία για να χωρέσει. Λοιπόν, EC5 συμβατό και με IC5 συμβατό και με EC5 της μπλε. Πάμε βγάλουμε και το καπάκι που έχει ένα περίεργο σύστημα. Έχει ένα περίεργο σύστημα. Τα κλειψάκια είναι αυτά εδώ. Τα τραβάς. 1, 2. Έφυγε. Καπάκι με τη γνωστό μότο της Arma. Πάμε να δούμε εδώ. Αμορτισέρ λάδιο. Ισοκίνητο το συγκεκριμένο, έτσι. Μπροστά δεν έχουμε κίνηση. Εδώ το ESC της Spectrum, ανεμιστηράκι ψήξης για το μοτέρ. Το μοτέρ εδώ brushless. Αυτά είναι τα κλειψάκια που όταν βάζουμε το καπάκι τα σπρώχνουμε, όταν το βγάζουμε τα τραβάμε. Αμορτισεράκια. Δεν έχει και πολλά να δούμε. Να ρίξουμε και μια ματιά. Τι άλλο έχει συσκευασία. Δύο κατσαβιδάκια που τα βλέπω πρώτη φορά δεν ξέρω αν είναι καιρό που μπαίνουν σε μοντέλο της Arma. Δεν τα έχω ξαναδεί. Πλαστικά αλλά ωραία ποιότητα από ό,τι φαίνεται. Στη καρτούλα. Του 3S. Το εργαλειάκι που νομίζω είναι για τα παξιμάδια στις ζάντες. Ρυθμίστες για τα κλασική, για τα αμορτισέρ. Μια τετράδα μπαταρίες για το πομπό. Το manual. Και φυσικά Exploded View με ό,τι ανταλλακτικό, με κωδικούς για ό,τι ανταλλακτικό μπορεί να χρειαστείς στο μέλλον. Να ρίξουμε για μια ματιά.
ματιά στην τηλεκατεύθυνση, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Γνωστή SLT, είναι λίγο καινούρια από την άποψη ότι πορτοκαλί εδώ το on-off. Λοιπόν, throttle limit που το βάζει να δουλεύει στο 50% της ισχύς, στο 75% ή στο 100%. Πολύ χρήσιμο για μένα. Για κάποιον αρχάριο, ξέρω εγώ, στο 50% είναι ό,τι πρέπει. Και σταδιακά ανεβάζει την ισχύ. Το reverse του τιμονιού. On-off. Το λαμπάκι όταν δουλεύει. Το steering rate, πόσο θα στρίβουν το τιμόνι μας. Μπαταρίες 4α που μας τις δίνει όπως είδαμε. Και μονάκι, σκανδάλι, νομίζω ότι δουλεύετε και με ένα χέρι. Σχεδιασμένη για να το δουλεύεις και με ένα χέρι, με λίγη συνήθεια, λίγη εκπαίδευση. Απλή και ωραία. Το σύστημα ευστάθειας που είπαμε, το DSC, έχει 3 επίπεδα. Τα ρυθμίζεις κρατώντας δεξιά, το τιμόνι δεξιά, τέρμα, και κρατώντας πατημένο το on-off από ό,τι διάβασα. Κάνει κάποια beep και ρυθμίζεις αντίστοιχα το level, 1, 2, 3. Έχει medium, νομίζω, soft και hard, ξέρω εγώ, ας πούμε. Που στο hard, ας πούμε, στο 3 έχει το πιο μεγάλο έλεγχο το σύστημα. Και στο soft είναι το πιο light. Πολύ ωραίο, θα το δούμε και στην πράξη σε ένα βιντεάκι στον δρόμο. Αυτά. Πολύ ωραίο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια.